Championship. Introducing first, the man fighting out of the ring corner. He enters with a record of 15 victories opposite 3 defeats. He stands 173 centimeters and weighed in at 77.1 kilograms. A national kickboxing champion. Fighting out of Albania, Adriatic Tommy! His opponent fights out of the blue corner. He steps inside the cage tonight with a K1 kickboxing record of 1-0. He stands 178 centimeters with an official weight even at 75 kilograms. Fighting out of Poland, Lukas Binias. Your referee, Sam Amidi. Πάμε αγόρι μου. Πάμε αγόρι μου. Τσέκαρε τον, μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, εκεί είναι. Δικά σου αυτά. Τίποτα. Αέρα. Τίποτα. Ξαναδες το, μπράβο. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Τη συνέχεια μετά. Τη συνέχεια μετά. Τσέκαρε τον, τσέκαρε τα χέρια του. Μπράβο. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Τέλεια. Μπράβο. Τίποτα δεν είναι αυτό. Τίποτα. 4 σημεία έχεις πάρει εσύ. Αμαντί. Δες την κόντρα σου τώρα. Δες την κόντρα στα χεράκια. Δες την κόντρα στα χεράκια, είναι άσγες. Υπομονή, υπομονή, υπομονή. Υπομονή. Από τον μπροστά πρώτα και μετά τσάκαρε το πίσω low. Από τον μπροστά χέρι πρώτα αντί και μετά τσάκαρε το πίσω low. Τίποτα δεν είναι αυτά. Μπράβο αγόρι μου. Τίποτα δεν έχεις ακίσει. Ξανά, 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 πάρτε. Μπράβο. Δώσ' του. Μπράβο. Έχει ξεραφεί, Ωραία. Αντί, τσέκαρε λίγο τα χεράκια σου μέσα. Ένα μισή λεπτό είναι. Ένα μισή λεπτό είναι, Άντι, πάρε και λίγα χέρια. Πάμε, Άντι. Είναι ανοιχτός, μετά δεν έχεις τα χέρια τίποτα. Δώσ' το, Άντι. Εσύ τσακαρέτονα. Εσύ τσακαρέτονα εκεί. Μπράβο, ωραία. Τίποτα δεν είναι αυτά. Κόντρα, κόντρα, εσύ την κόντρα και γερά. Σημάδευε. Ωραία. Τίποτα δεν είναι αυτά, τίποτα. Τίποτα δεν είναι. Περίμενε τον εκεί πέρα, περίμενε. Πάρ' το σημείο. Πάρ' το σημείο σου, τίποτα δεν κάνει. Τίποτα, αέρα είναι. Μπράβο, Άντε. Το πίσω, το πίσω, το πίσω. Το έχεις κοκκινήσει το πίσω. Το πίσω. Ωραία, από το χέρι πρώτα ξεκινά, Άντι. Μπράβο, ωραία. Ρε σκύλε. Πονάει. Πονάει, Άντι. Μπράβο. Πάρε πρώτα το χέρι, Άντι. Πάρε τα δύο χέρια καλά, δυνατά μέσα. Για να πάει να κλειστεί έτσι, μπράβο. Και τώρα μόλις φεύγει πίσω, βάλει το πίσω πόδι. Πάρε τα χεράκια σου καλά. Ωραία, τέλεια, τέλεια. Εσύ. Δώσ' το, Άντι. Μπράβο, Άντι, μπράβο, αγόρι. 10 δευτερόλεπτα θέλει, Άντι. Πάμε, Άντι. Μπράβο. Τέλος γύρου. Μπράβο. Τέλος γύρου, ακόμα. Μπράβο.
Τίποτα αέρα, έτσι μπράβο. Ετοιμάσου να το κοντράρεις. Ετοιμάσου με το πίσω, αντί. Έλα που δεν μπορείς να συνεχίσεις τώρα. Και το κάνει. Άντι δεν έχει αναπνοές και το κάνει. Δεν έχει αναπνοές. Έχεις χάσει. Τσάκισε το πόδι, Άντι. Δώσ' το, Άντι. Δώσ' το. Δώσ' το, Άντι. Πάτα γερά, εσύ πάτα γερά. Μην ψαρώνεις με αυτά. Το πίσω πόδι, Άντι. Απ' τον άσο σου. Απ' τον άσο σου. Ωραία. Και παίξε τα χεράκια σου, ρε Άντι, εκεί πέρα. Παίξε την πειναχία σου. Στείς το παιχνιδάκι και πάρε την πρωτοβουλία, Άντι. Την κόντρα, ετοίμασε την κόντρα. Έτσι, ετοίμασε την κόντρα. Ετοίμασε. Πίσω. Και πόδι στο τέλος, Άντι. Μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο, Άντι. Μπράβο. Και πόδι στο τελείωμα, μην το ξεχνάς. Μπράβο. Μπράβο, Άντι, δώσ' του. Δώσ' του, Άντι. Και ένα γόνατο εκεί το έχεις. Μην το ξεχνάς το γόνατο εκεί πέρα. Δώσ' του, Άντι. Μπράβο. Δεν έχει άλλο, πονάει πολύ τώρα, Άντι. Μαύρο είναι το πόδι του, Άντι. Μπράβο. Δώσ' του, Και Άντι. πόδι στο τέλος. Μπράβο, Άντι. Πολύ ωραία, Άντι. Θέλει λίγο ακόμα. Ένα 10 ακόμα, ένα 10. Δώσ' του, Άντι. Όχι ψηλά πόδια, άστα ψηλά πόδια εκεί πέρα. Περίμενε, υπομονή. Υπομονή, έτσι, μπράβο. Υπομονή και το πίσω πόδι, να σημαδεύεις το πίσω πόδι. Πάρ' το χεράκι μπροστά. Πάρ' το χεράκι μπροστά, πίσω πόδι, Άντι. Πίσω πόδι. Και πίσω πόδι, τελείωμα. Πάμε, έχεις χάσει. Δώσ' του, Άντι. Μπράβο, Βάρατο. Δεν έχει άλλο, Άντι, πάμε, τελειώνει. Δώσ' του, Άντι, τελείωσε αυτός. Σκάν. Πάμε, Άντι, δεν έχει τίποτα. Δεν έχει, αγόρι μου. Δώσ' του, Άντι. Το πίσω λόγου σου. Να το ξεράνεις. Δώσ' του, Άντι. Δώσ' του, Άντι. Να το ξεράνεις, Άντι, τα χέρια σου ψηλά τα θέλω. 10 δευτερόλεπτα είναι. 10 Δώσ' του, δευτερόλεπτα. Άντι. 10 Δώσ' του, δευτερόλεπτα, Άντι. πάρ' το σημείο. Ένα εξωτερικό θέλει. Μπράβο, ωραία. Τέλος. Μπράβο, Άντι. CMFA.
και δεν έχει τίποτα άλλο. Δώσ' το Άντι. Έτσι. Ετοίμασέ το να, ετοίμασέ το να. Μπράβο. Ωραία, Άντι, ωραία. Την κόντρα σου ετοίμασε, Άντι. Την κόντρα σου ετοίμασε. Ωραία. Μπράβο, Άντι. Δώσ' το Άντι. Κι άλλο, ετοιμάσου. Ετοιμάσου. Ετοίμασε, πάρε το low. Πέρα το εξέτοιμο. Δώσ' το. Ωραία. Μην το τελείωνε το εκεί πέρα. Τελείωνεσαι τον. Τελείωνε το εκεί πέρα. Να το. Τελείωνε το πίσω στο low, Άντι. Από χέρια ξεκίνα το, από χέρια. Ωραία. Ωραία. Με το πίσω τελείωνε. Ωραία. Μπράβο, Άντι. Μπράβο, Άντι. Σειράνε τον. Έλα Άντι. Βουτεί τα σημεία του. Να το. Ωραίο. Το πίσω χέρι σου ετοιμάσαι. Ετοίμασε το πίσω σου χέρι, Άντι. Πάμε Άντι. Ωραία. Σημάδευε το καλύτερα. Και πάρε και πόδι στο τελείωμα. Μπράβο. Δικό σου. Και πόδι. Μπράβο. Ωραία, μπράβο, Άντι. Μπράβο Άντι. Έλα λίγο ακόμα. Όχι πίσω, όχι πας πίσω εσύ. Μπράβο, πίεσε τον εκεί, τέλεια. Τέλεια, Άντι, δεν έχει άλλο αυτός. Δεν έχει τίποτα. Την κόντρα, Άντι, την κόντρα. Μόλις κάνει το πόδι του, σπάσε και πάρε εσύ. Μόλις κάνει το πρώτο. Σπάσε εσύ. Πάμε, ένα δυνατό χέρι θέλω. Ωραίο. Έλα Άντι, το έχεις. Πάμε ρε σκύλε. Μπράβο, Άντι, μπράβο. Λίγο ακόμα. 50 δευτερόλεπτα θέλει, Άντι. Δώσ' το, Άντι. 50 είναι δικό μας. Τα χέρια σου ψηλά. Τώρα μην τα κατεβάζεις, τελειώνει. Έλα Άντι, λίγο ακόμα έχεις. Τελειώνει. Εσύ ένα σημείο δυνατό. Έλα, Άντι. Το ξανάνεις το πόδι. Αγώνα. Διέλμπο. Άντι, τα χέρια σου. Δώσ' τα όλα τώρα. Τώρα. Πάμε ρε σκύλε. Πάμε Άντι. Μπράβο, αγόρι μου. Έλα λίγο ακόμα Άντι. 15 δευτερόλεπτα. 15 θέλει. Ωραίο. Ένα πόδι. Τώρα. Πάνω. Τα χέρια σου πάνω, Άντι. Και έξω. Μπράβο, 10. Δώσ' του Άντι. Στα χαμηλά, στο σκότι. Άντι στα χαμηλά. 5 δευτερόλεπτα. Μπράβο.
judges' scorecards. Simon Haslam scores them out even at 30-30. Sharon Zamani and Neil Hall both score this bout 30-27 in favor of your winner by majority decision. And now, SFC K1 welterweight champion, Adriatic Tommy! Както видяхте, уважаеми дами и господа, победата след изключително така спорна игра, аз като фен на боевете в стойка на кьокшинга и кикбокс мога да кажа, че момчета си разбериха невероятни лоу-кици, хай-кици, мавашите или както искате ги наричате, но след съдийско решение победата отива при състезателят от Албания, Адриатик Ками. Той печели и вакантната титла на SFC в категорията 87 кг и се отличва с пояса на SFC. И така, congratulations, man. Поздравления. What do you think was your advantage to your opponent? Какво беше твоето преимущество пред твоя опонент? Mine is my opponent.